σας συμπήγαια σήμερα. Σήμερα αν δούμε ένα δώνα. Μπος. Ανένε. Ζούλου. Μπος. Πάμε να δούμε. Πάμε. Ένα. Να φαίνεται. Μήτε, μάθουμε ταινίες. Απός. Μήτε, μάθουμε έτσι. Επιτώ πόδι πάνω, έπειτα έτσι. Και όταν έρχονται πάλι, έπειτα οπονουάμε. Κάνουμε αυτό, γιατί αρέσει με πολύ πάσα. Αφήνουμε να δύο, όλα αγώνονται στον πέρα. Πάμε. Ωραία, τελειώσαμε αυτό. Πάμε ζούζου. Ο ζούζου είναι τόσο εύκολο. Αν μπαίνεις στα τόνια. Κοίτα. η Δευτέρα που μας στέλνει. Μακεδονικός χαλβάς. Πάντα μαζί. Σου φύγει κανένα πόδι, Θα σου φύγει κανένα γόνατο. Είναι περισσότερους. Ίσως όχι ακόμα με πολλούς. Αυτό είναι ζούζου. Ναι, αυτό σου φύγει το γόνατο. Όπως παίζει τώρα. Μοσκοφίνιο μπουτάκι. Εντάξει, πάμε σπίτι να τα κάνουμε αυτό. Η Ροδούλα. Μόνο καφέ. Αμαμίτητε. Ακαλάμι. Τώρα